ημέρα ξεκίνησε νωρίς με καλό πρόγευμα και καφεδάκι στο ξενοδοχείο. Αφού μαζέψαμε τα συμπράγκαλα, φορτώσαμε τις μηχανές και ξεκινήσαμε. Πριν ακόμα προλάβουμε να μπούμε καλά σε χωματόδρομο, η πρώτη στάση της ημέρας ήταν γεγονός. Έβλεπα τον Κώστα και την Έλενα να κοιτάνε κάτω σαν να ακούγανε κάποιο θόρυβο μέσα από τις ρόδες. Κάναμε στάση για να το ελέγξουμε. Πώς θα τον ακούεις πριν κατένα? Τούτον που ήταν? Τελικά δεν βρήκαμε τι φταίει ακριβώς και έτσι συνεχίζαμε για να προλάβουμε τους άλλους. Ο θόρυβος κάποια χιλιόμετρα παραπέρα είχε σταματήσει τελείως και δεν ήταν πρόβλημα. Φτάσαμε στο Μωρόνερο. Το Μωρόνερο ήταν οικισμός της κοινότητας Καλέπια στην Πάφο. Ήταν ένα μικρό μεικτό χωριό, αν και οι Τουρκοκύπριοι ήταν πάντα η μεγάλη πλειοψηφία. Το πρώτο πράγμα που αντικρίζεις είναι μια μισογκρεμισμένη χριστιανική εκκλησία. Η μισή οροφή λείπει και η άλλη μισή στηρίζεται με σκαλοσιές. Μπαίνοντας μέσα, το μόνο που υπάρχει είναι μια εικόνα του Αγίου, 2-3 καντήλια και μια μικρή χαμηλή Αγία Τράπεζα φτιαγμένη από αγανώνιστη πέτρα. Αυτή είναι η εκκλησία του Αγίου Γενναδίου, του 21ου Οικουμενικού Πατριάρχη της Κωνσταντινούπολεως, που εγκατέλειψε το θρόνο του και κατέληξε σε αυτό το μέρος της Κύπρου, ψάχνοντας για το ασκητήριο του Αγίου Ιλαρίωνα. Συνεχίσαμε τις διαδρομές μας σε πιο δύσβατα μέρη. Οι ταχύτητες μειώθηκαν για τα καλά αφού άρχισαν μπροστά μας να εμφανίζονται σημεία με λάσπη. Η Θελέτρα βρίσκεται 27 χιλιόμετρα από την Πάφο. Εγκαταλείφθηκε μετά από ένα μεγάλο σεισμό, όπου ακολούθησαν κατολισθήσεις βράχων και χώματος, ο οποίος κατέστρεψε τα πλήστα σπίτια. Το χωριό ήταν χτισμένο κάτω από ένα λόφο, ο οποίος υποχώρησε. Έτσι, το νέο χωριό της Θελέτρας χτίστηκε πάνω από τον λόφο. Ο δρόμος για να φτάσετε εκεί, παρόλο που είναι ασφαλτοστρωμένος, δεν είναι εύκολος λόγω των κατολισθήσεων. Στην παλιά Θελέτρα υπάρχουν κάποια σπίτια τα οποία φτιάχτηκαν και είναι κατοικήσιμα. Περπατώντας μέσα από τα δρομάκια του χωριού, μπορείτε να μπείτε σε κάποια από τα σπίτια που πραγματικά έχουν να σου πούν κάποια ιστορία.
Ακολουθήσαμε τον δρόμο που σε οδηγεί έξω από το χωριό, ο οποίος ήταν καλυμμένος με λάσπη και σιγά σιγά βρήκαμε καθαρό οδόστρωμα όπου πορευτήκαμε προς το φράγμα της Ευρέτου. Το χωριό της Ευρέτου, το οποίο βρίσκεται στις όχθες του ομώνυμου φράγματος, ήταν τουρκοκυπριακό και ερημώθηκε μετά την εισβολή του 1974. Μέχρι το 1960 η Ευρέτου είχε 125 κατοίκους. Το μόνο κτίριο που συντηρείται είναι το τζαμί της Ευρέτου, το οποίο χτίστηκε στις αρχές του 20ου αιώνα. Κάπου εδώ είχαμε και την πρώτη μας πτώση, αφού ο Γιώργος έχασε τον έλεγχο του πίσω τροχού προσπαθώντας να περάσει δικάβαλο από μία λασπωμένη λακκούβα. Πήγαινε το πλήμα. Δεν μου λένε να κάνουμε. Αφού είναι και μπορούσες διαφορετικά. Γίνεται, εντάξει. Αφού είναι κορδόπιλα. Ξεκίνα τη μεν την κούντα. Έχεις πρώτη μέσα. Δεν την ξέρω γύρω. Αφού αποστιάγουν κόλπι, ναι. Όχι, προσέχετε να πέτετε σε την άλλη. Έλα. Ένα λεπτό να ρίξω ποτέ εγώ. Έλα. Έλα, κρατώ την εγώ που πίσω. Πες δαμέ μες στη μέση. Ποδά να περάσετε, δαμέ να περάσετε. Ελένα, κάρτα λουστρίνια και πέρνα. Ναι, περνούν κόρη. Άσε εδώ. Σε πούντο κορί, κάνει που θα σε βοηθήσω. Σεξουαλική παρενόχληση. Νοοτροπία. Πόμπα. Αμέσως μετά την Ευρέτου, η δεύτερη πτώση δεν άργησε να έρθει σε μια άλλη λακκούβα από λάσπη, στην οποία η ορατότητα ήταν περιορισμένη λόγω των καλαμιώνων που βρίσκονταν γύρω της. Έλα, κρατάς. Σιγά. Όπα! Είσαι ένας και του μόνος του δούλος. Σιγά. Έλα. Ξεκίνα τη. Ωραία, έχεις πρώτη μέσα. Έλα, περπάτα την. Έλα. Ωραία. Είσαι ο τελευταίος, ναι. Έλα, δώσ' της. Να ξερογυρίσεις. Άλλο.
Βαμπό, με μου βγάλεις απολογισμό να πουλήσουμε και να πώς θα πουλήσουμε. Έχετε απώλειες, φίλε κάτι. Το βγάλω φωτογραφικών υλικών, ντοκουμέντα, θα με και εσείς. Και θέλουν τίποτε, παραγγέλνουμε εξαρτήματα. Δημήτρη, δεν είχες πτώσει ακόμα. Ακόμα. Μόλις σε πέθιασα. Νομίζω να παίζεις. Δεν θα τις σηκώσουμε ή να προχωρήσουμε. Να μποχούμε. It's a biking adventure, it's not a trip. Έχει δρόμο παρακάτω έτσι. Κάτι πρέπει να έχει. Χωράφι γύρω. Ήρθε ο Αχιλλέας. Συνεχίσαμε από ένα χωράφι στην κυριολεξία για να βρούμε το χωματόδρομο που θα μας πήγαινε στο Σάραμα. Έχει δρόμο πότε. Είναι μόνο αγάπη. Μες στο χωράφι. Πόσα χιλιόμετρα είναι το χωράφι, εντάξει, όμως να περπατήσουμε. Το Σάραμα ήταν τουρκοκυπριακό χωριό το οποίο καταστράφηκε από σεισμό ολοσχερός. Κάποιες πληροφορίες λένε ότι πολλοί κάτοικοι το εγκατέλειψαν λόγω μεγάλης καταστροφής των σπαρτών τους το 1879. Τρία χιλιόμετρα πιο πέρα βρίσκεται το χωριό Κίος ή αλλιώς Ιστιντζό. Το χωριό εγκαταλείφθηκε το 1974. Ήταν τουρκοκυπριακό και τώρα χρησιμοποιείται από κτηνοτρόφους οι οποίοι τα λίγα σπίτια που απέμειναν τα εκμεταλλεύονται αποθηκεύοντας διάφορα εργαλεία και τροφές που χρησιμοποιούν στις μάντρες που έχουν στην περιοχή. Ανεβαίνοντας στο βουνό προσπεράσαμε το χωριό Ζαχάρια, το οποίο εγκαταλείφθηκε από τους τουρκοκύπριους κατοίκους του το 1974. Μέχρι το 1973 το χωριό είχε 113 κατοίκους. Φτάσαμε στη Μελάνδρα, η οποία καταστράφηκε από βομβαρδισμό το 1974. Τα μόνα κτίρια που έμειναν ανέπαφα είναι το Ορθόδοξο Εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου και το τζαμί, τα οποία βρίσκονται δίπλα-δίπλα στην πλατεία του χωριού. Τα γύρω σπίτια μετατράπηκαν σε ερείπια και έτσι το χωριό δεν φτιάχτηκε ξανά. Το τελευταίο χωριό του Διπορικού ήταν ο Στατός. Καταστράφηκε από κατολιστήσεις μετά από βροχοπτώσεις τις χρονιές 1966 με 1969. Το 1973
Οι πρώτοι κάτοικοι άρχισαν να εγκαθίστανται στην καινούρια τοποθεσία λίγα χιλιόμετρα ανατολικά στην κορυφή του βουνού. Μετά τα γεγονότα του 1974, ο καινούριος οικισμός του Στατού φιλοξένησε αρκετούς πρόσφυγες από την κατεχόμενη περιοχή της Κύπρου. Το οδηπορικό στα εγκαταλελειμμένα χωριά τελείωσε με τις καλύτερες εντυπώσεις. Θησαυροί κρυμμένοι και ξεχασμένοι μέσα στα βουνά. Χωριά που κάποτε είχαν ζωή και φασαρία τώρα στέκονται εκεί έρημα και ήσυχα για να μας θυμίζουν ότι τίποτα δεν είναι μόνιμο και τίποτα δεν διαρκεί για πάντα.